πώς θα πω, πως κλήρωσε ο λαχνός για το καθένα, ότι δεν βρήχατε κιόλας στην πύλη εμπρός του πρίτου. Όμως δεν τον αφήνει ο μάντης να περάσει τις όχθες του Ισμήνου. Ευνοϊκά δεν είναι των θυσιών τα σφάγια, ότι δεν σφρενιάζει και για μάχη λυσάω σαν το φίδι σφυρίζει στον ήλιο του μεσημερικού. Πετάει βρισκές στο μάτι το σοφό τον αμφιάραο, πως τρέμει τάχα μπρος στο θάνατο και μπρος της μάχης την ορμή δειλιάζει. Κραυγάζει και σεούνται στη χέτη του κράνους τρία λοθεία με φούντες πυκνές και κάτω την ασπίδα. Κουδούνια χάλκινα βροντώντας σκορπούν το πανικό, απάνω στην ασπίδα έχει χαράξει σημεία περήφανα. Ο ουρανός να λιώνει από τις πυρκαγιές των αστεριγών, λαμπρή πανσέλινο στη μέση να φωτίζει. Η παλαιά του στερεώματος στα γρύπνο μάτι της νυχτός, μες στην αγέροχη σκέπη του αλαζονεύεται. Στου ποταμού την άκρη να αλλάζει σαν άλογο που δεν ακούει γέμι, κι ορμάει σαν να φουγράζεται τη σάλπιγγα στον ήχο. Σ' αυτόν ποιον θα τάξεις αντίπαλο όταν στη πύλη του πρίτου αμπάρες και δοκάρια σπάσουν? Ποιος θα λυρνέκει φερέγγιος τα στήθη